Γεια σας και πάλι, καλησπέρα σε όλους σε ένα ακόμα επεισόδιο για μία ακόμα λίστα, ένα ακόμα top 10. Έχω ένα special καλεσμένο μαζί μου. Γεια σας, είμαι ο Νίκος. Συνέχισε, καλά το πας. Λάτρης των επιτραπέζιων και πολλών ακόμα και video games, ταινιών. Σήμερα όμως θα μιλήσουμε για επιτραπέζια. Για επιτραπέζια. Φώναξα τον κατάλληλο άνθρωπο για αυτή τη δουλειά. Top 10 θεματικών επιτραπέζιων, δηλαδή τα επιτραπέζια, να κάνουμε μια περιγραφή έτσι. Να κάνουμε, ναι. Λοιπόν, είναι τα επιτραπέζια τα οποία έχουν πάρα πολύ ωραίο theme, θέμα και story. Σωστά. Δεν δίνουμε βάση στα mechanics, δεν δίνουμε βάση στο gameplay. Ακριβώς. Τα αγνοούμε αυτά. Να επικεντρωνόμαστε στο θεματικό κομμάτι, στο story, πόσο καλά βγαίνει αυτό την ώρα που παίζουμε. Όντως είναι επιτραπέζια τα οποία, φαντάζομαι όπως και στη δική σου λίστα, δεν είναι άρτια μηχανικά, έχουν τα θεματάκια τους. Με δυσκόλεψε λίγο αυτό το κομμάτι, να σου πω την αλήθεια. Γιατί θυμήθηκα με τα γαμώ, λέω αυτό είναι πολύ σπαστικό. Αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο story. Πρέπει να μπει, δεν γίνεται. Εφόσον επικεντρωνόμαστε όμως στο story, καλά κάναμε και τα βάλαμε στις λίστες μας. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ο καλεσμένος προηγείται, οπότε ακούω το νούμερο 10 σου. Για μένα είναι το Zombicide δεύτερη έκδοση. Second edition. Προσομοίωση Zombie Apocalypse. Ναι, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ διασκεδαστικό. Εστιάζοντας στη δράση, πολύ δράση, πολύ σκοτωμός, αναβάθμιση χαρακτήρα. Έτσι. Στην ουσία είναι 6 επιζώντες, προσπαθούν να ολοκληρώσουν το εκάστοτε objective της κάθε αποστολής, συνεργατικό παιχνίδι. Στο κουτί λέει ότι κρατάει μία ώρα. Δεν ισχύει σε καμία περίπτωση. Σε κανένα επιτραπέζι δεν ισχύει. Ειδικά στο Zombicide είναι από 2 ώρες και πάνω, θα έλεγα, η διάρκεια του. Λοιπόν, το θεματικό κομμάτι λοιπόν έτσι βγαίνει πολύ ωραία στην επιφάνεια, γιατί νιώθεις τις ορδές των zombies να σε κατακλείζουν. Όντως συμβαίνει στο παιχνίδι, σε περικυκλώνουν, έχει πολλές φιγούρες βέβαια. Έχει εξερεύνηση, γιατί μπαίνεις σε κτίρια, ψάχνεις για καλύτερα όπλα, αντικείμενα που μπορεί να χρειάζονται για να ολοκληρωθεί το objective. Αναβαθμίζεσαι, με κάθε zombie που σκοτώνεις παίρνεις εμπειρία. Εδώ το λέει αδρεναλίνη. Level, έχει ένα track, είναι XP στην ουσία, ναι, έχει ένα adrenaline track το λέει. Οπότε δυναμώνουν οι χαρακτήρες, αλλά όσο περισσότερο δυναμώνουν, τόσο περισσότερα zombies προσελκύονται από το πανικό που συμβαίνει. I don't know if Washington is any more dangerous than it was, but either way, I'm about to drain the swamp. Now, let's kill some zombies! Λοιπόν, εξαιρετικό Zombicide. Εγώ στο 10 έχω Sherlock Holmes. Μάλιστα. Για πες μου λίγα λόγια, δεν το έχω παίξει. Είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει κάτι μοναδικό. Είναι σαν να παρακολουθείς το σενάριο μιας ταινίας. Διαβάζεις από κόμματα εφημερίδων. Πρέπει να συνδυάσεις στοιχεία. Πηγαίνεις σε διάφορες τοποθεσίες πάνω στο χάρτη του Λονδίνου, εντάξει. Βικτοριανό Λονδίνο, εποχή Jack the Ripper, εντάξει, ό,τι καλύτερο. Πάρα πολύ ωραία stories. Δεν είναι όλα πετυχημένα. Τα πρώτα που συμβαίνει όπως συνήθως είναι πιο καλά. Με μια διαφορά μόνο. Νομίζω ότι η αγγλική έκδοση που παίξαμε εμείς, έχω ακούσει ότι είναι πολύ καλύτερη από την ελληνική για κάποιο λόγο. Λοιπόν, πάμε στο δικό σου το 9. Νούμερο 9. Έχω το Stuffed Fables. Δεν το ξέρω, δεν το έχω παίξει. Ωραία, λοιπόν, το Stuffed Fables είναι πνευματικός διάδοχος του Mice and Mystics από την Blind Hat Games. Είναι ένα, θα λέγαμε, fantasy dungeon crawler, αλλά όχι με την παραδοσιακή έννοια. Πλήρως συνεργατικό το παιχνίδι. Στην ουσία είμαστε λούτρινα ζωάκια, παιχνίδια που ανήκουμε σε ένα κοριτσάκι και προσπαθούμε να το προστατέψουμε όσο κοιμάται από μια σκοτεινή δύναμη που το απειλεί. Θυμίζει Toy Story, από την άποψη ότι ζωντανεύουμε εν αγνία του κοριτσιού.
Θυμίζει Μάγο του Οζ, από την άποψη ότι ταξιδεύουμε σε ένα παραμυθένιο μέρος, σε μια άλλη διάσταση. Ζούμε περιπέτειες. Έχει ένα storybook το παιχνίδι, έχει ένα βιβλίο σπιράλ, πάνω στο οποίο είναι οι αποστολές, από τη μία σελίδα, από την άλλη ειδικοί κανόνες για την εκάστοτε αποστολή. Campaign παιχνίδι, έτσι μία ιστορία που ξεδιπλώνεται σιγά σιγά. Κάνουμε επιλογές που θα επηρεάσουν την ιστορία. Δεν παίζουμε όλους τους χάρτες σε ένα playthrough, οπότε έχει επαναληψιμότητα γιατί εξαρτάται από τις αποφάσεις που θα πάρουμε. Αλλά είναι και dungeon crawler, δηλαδή ένα από τα παιχνιδάκια είναι το κλασικό tank, έτσι, ο δυνατός της ομάδας, υπάρχει ο μάγος, σε εισαγωγικά μάγος της ομάδας, ο ranger κτλ. Πολύ ωραίο παιχνιδάκι, συναισθηματικό, βγάζει έτσι συγκίνηση, έχει ηθικά διλήμματα, στο τέλος ας πούμε κάποιων κεφαλαίων έτσι, κάνει κάποιες ερωτήσεις, δηλαδή για όποιον θέλει να το παίξει με τα παιδιά του, στο τέλος έτσι συζητάς λίγο για αυτό που βιώσαν οι χαρακτήρες, για το τι βιώνει το κοριτσάκι. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πολύ ωραίο. Ακούγεται πολύ ωραίο. Είναι 7 κεφάλαια, το καθένα κρατάει περίπου 1,5 ώρα. Και πάλι έχει επαναληψιμότητα γιατί δεν θα τα παίξετε όλα, δεν θα τα δείτε όλα σε ένα playthrough. Πάμε στο δικό μου το 9 λοιπόν. Ξεκάθαρα storytelling παιχνίδι. Κάτσε να δω αν θα το βρεις. Είναι από τα παιχνίδια που διαβάζεις πολύ κείμενο. Ναι. Tales of the Arabian Nights. Α, μάλιστα. Το ξέρω. Δεν το έχω παίξει. Δεν το έχεις παίξει? Δεν το έχω παίξει ποτέ, όχι. Full θεματικό. Είναι από αυτά που σαφώς ακούς με πέρσικη αραβική μουσική, Ναι. ξέρω εγώ. Genies, Ναι, όλα χαλιά. αυτά. Ναι, έτσι. Κάνεις επιλογές. Η επιλογή που κάνεις πηγαίνει σε κάποιο άλλο κείμενο να διαβάσεις. Ανάλογα με την επιλογή που θα κάνεις, γίνεται κάτι άλλο και είναι ένα βιβλίο με επιλογές τόσο. Ένα σπιράλ. Το μόνο αρνητικό που έχω ακούσει για αυτό το παιχνίδι είναι ότι αυτές οι επιλογές είναι λίγο random, δηλαδή σαν να μην δένουν πολύ καλά μεταξύ τους. Όχι όλη την ώρα, αλλά κάποιες φορές είναι λίγο random, δηλαδή... Ναι, ισχύει αυτό. Δεν γνωρίζω, θυμάσαι θυμάμαι. αν έχει μια ευρύτερη ιστορία έτσι που... Δεν έχει μια ευρύτερη ιστορία. Έχει μια ευρύτερη ιστορία, η οποία αλλάζει ανάλογα με την επιλογή που θα κάνεις. Ναι. Έχει ένα randomness τώρα που το λες, ναι, ισχύει, αλλά το θέμα είναι όλο τόσο ωραίο και οι επιλογές και είναι πάρα πολύ ωραίο. Φαντάσου σε κάποια φάση εμείς είχαμε φτάσει απλά να διαβάζουμε, γιατί από ένα σημείο και μετά δεν παίζεις τόσο, απλά διαβάζεις για να δεις σαν να διαβάζεις ένα βιβλίο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ διασκεδαστικό. Μάλιστα. Δυστυχώς από ό,τι ξέρω είναι out of print εδώ και πολλά χρόνια. Σοβαρά. Δεν κυκλοφορεί πια το παιχνίδι. Έχω ακούσει, χωρίς να είναι επιβεβαιωμένο, ότι θα βγει έτσι ο πνευματικός του διάδοχος αυτή τη φορά με θεματικό κομμάτι τον μύθο του βασιλιά Αρθούρου. Θα παίζει σε αυτό το setting. Δεν γνωρίζω αν τελικά θα γίνει όντως, αν θα βγει, αλλά το είχα ακούσει και αυτό. Και πάμε στο 8. Νούμερο 8. Λοιπόν, το νούμερο 8 το δικό μου είναι Betrayal at House on the Hill. Πάλι second edition. Αυτό το Betrayal που δεν το έχω παίξει ακόμα. Λοιπόν, αυτό το Betrayal λοιπόν, ναι. Πρόκειται για ένα παιχνίδι το οποίο έχει όλα τα tropes των ταινιών τρόμου της δεκαετίας του 80. Έχει 50 διαφορετικά σενάρια, τα οποία μπορεί να προκύψουν. 50, ναι, το βασικό κουτί. Τα οποία σενάρια ξεκινάει πάντα με το ίδιο, δηλαδή τίποτα. Απλά για προσωπικούς μας λόγους καταλήγουμε σε αυτή την έπαυλη, σε αυτό το σπίτι, στο λόφο, το οποίο πάμε να εξερευνήσουμε. Ναι. Διαλέγουμε από ένα χαρακτήρα. Το παιχνίδι χωρίζεται σε 2 μέρη. Το πρώτο μισό του παιχνιδιού είναι συνεργατικό. Εξερευνούμε το σπίτι, ανοίγουμε πόρτες, μπαίνουμε σε δωμάτια, βρίσκουμε αντικείμενα. Προσπαθούμε να δυναμώσουμε τον χαρακτήρα μας. Κάποια στιγμή, από μηχανισμό του παιχνιδιού, γίνεται το λεγόμενο haunt, έτσι, το οποίο προκαλεί έναν από τους παίχτες, το λέει το παιχνίδι ποιος θα γίνει προδότης.
Οπότε εκεί το παιχνίδι γίνεται ένας εναντίον όλων. Υπάρχουν ξεχωριστά βιβλιαράκια. Ο προδότης παίρνει το δικό του βιβλιαράκι, πάει σε άλλο δωμάτιο. Αλήθεια. Για να διαβάσει στα κρυφά το objective του, τι πρέπει να πετύχει. Εξηγεί βέβαια και το τι συμβαίνει σε αυτό το σπίτι, ποια είναι η απειλή που συμβαίνει. Οι υπόλοιποι επιζώντες διαβάζουν το δικό τους βιβλιαράκι που αντιστοίχως τους εξηγεί τι συμβαίνει από τη δική τους οπτική σκοπιά και βέβαια το τι προσπαθούν να πετύχουν αυτοί για να νικήσουν. Επιστρέφει ο προδότης και ξεκινάει ένας αγώνας δρόμου για Άρα να δούμε ποιος θα νικήσει. ξέρουν από πριν ποιος είναι ο προδότης. Ο προδότης ξέρουν ποιος είναι, το λέει το παιχνίδι, έτσι, από τη μέση του παιχνιδιού και μετά, αλλά δεν ξέρει κάθε ομάδα τι θέλει να κάνει η άλλη για να νικήσει. Μπορεί λοιπόν, τα διάφορα stories είναι από πνεύματα, δαίμονες, zombies, παρανοϊκούς μανιακούς δολοφόνους, έχει πάρα πολλά. Το θεματικό κομμάτι βγαίνει, ξεχυλίζει, είναι παντού, είναι στις κάρτες, είναι στο χαβαλέ που γίνεται στην παρέα. Φυσικά σε όλα αυτά τα παιχνίδια, αν κάνεις και λίγο role playing, αν μπεις λίγο στο πνεύμα, θα περάσεις ακόμα καλύτερα. Βέβαια, όπως ξέρουν οι γνώστες, το παιχνίδι έχει τα προβληματάκια του, μπορεί να προκύπτουν διάφορα προβλήματα με τους μηχανισμούς του παιχνιδιού, ακριβώς επειδή είναι πολλά τα σενάρια και πολλοί συνδυασμοί. Το είπαμε στην αρχή, δεν μιλάμε για να αναφερόμαστε στους μηχανισμούς, είναι καθαρά το story. Έχω ακούσει και εγώ ότι έχει διάφορα θεματάκια. Παρ' όλα αυτά, το θέμα μου ακούγεται τόσο πιασάρια και τόσο ωραίο. Νομίζω ότι θα σου αρέσει. Είναι οι ταινίες με τις οποίες έχουμε μεγαλώσει. Ακριβώς. Και γουστάρουμε και μας αρέσει πάρα πολύ. Και εδώ να πούμε ότι έχει βγει πλέον και το Betrayal Legacy, που είναι η Legacy εκδοχή του παιχνιδιού. Legacy επιτροχάδιν είναι ένα επιτραπέζιο στο οποίο παρεμβαίνουμε με τρόπους όπως σου λέει να σκίσεις κάποια κάρτα, να κολλήσεις αυτοκόλλητα, να γράψεις πάνω. Το οποίο έχω τεράστια περιέργεια να παίξω, γιατί για το συγκεκριμένο, για το Legacy, έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια στα reviews και δεν έχω ακούσει κανένα παράπονο. House on the Hill 3rd edition features 50 unique mysteries, premium components and more. You will have to watch your back if you wish to conquer the horrors and survive the betrayal at House on the Hill. Start your mystery. Let the haunt begin. Chronicles of Crime. Και αναμενόμενο νομίζω για μια τέτοια λίστα. Ναι. Δεν θα ρωτήσω αν το έχεις κάπου, θα δούμε μετά. Φανταστικό παιχνίδι και αυτό. Προσπαθείς και εδώ, είναι whodunit, crime έγκλημα. Προσπαθείς να ξυγνιάσεις ποιος έκανε ένα συγκεκριμένο έγκλημα. App για το κινητό. Ωραία. Φανταστικό app για το κινητό. Όντως. Δένει απίστευτα με το παιχνίδι. Όντως. Για να πούμε κάποια πράγματα, το app είναι. Σου δείχνει ουσιαστικά ένα χώρο που πρέπει να εξερευνήσεις με το κινητό. Είναι σαν να κρατάς μια κάμερα εκεί live στο σημείο που είσαι. Δηλαδή, σαν να έχεις ανοίξει την κάμερα από το κινητό σου και να τραβάς ένα χώρο. Και σου δίνει κάποια πολύ συγκεκριμένα δευτερόλεπτα, νομίζω 20 δευτερόλεπτα είναι. Μπορεί να είναι και λιγότερο. 10 νομίζω. Μπορεί να είναι και λιγότερο. Δεν είμαι σίγουρος. Που πρέπει να δεις τι έχει. Όσο το λες εσύ, λες βλέπω ένα σπασμένο γραφείο, ένα σφυρί, ένα καλώδιο, ένα λάστιχο, ένα λάπτοπ. Και όσο το λες, οι συμπαίκτες σου πρέπει να κατεβάζουν καρτούλες που σχετίζονται με αυτά τα αντικείμενα, γιατί ουσιαστικά αυτά γίνονται τα στοιχεία που έχετε για να εξηγνιάζετε την υπόθεση. Πηγαίνεις, μιλάς με διάφορους suspects. Σωστά. Προσπαθείς να λύσεις το κουβάρι. Έχει κύκλο μέρας νύχτας. Έχει κύκλο μέρας το οποίο νύχτας, επηρεάζει το αν ποιους θα βρεις, πού θα τους βρεις. Ακριβώς. Διαφορετικά location, σου λένε που να πας. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ διασκεδαστικό. Έχεις παίξει expansions, επεκτάσεις? Όχι. Έχει πολλές. Έχει μία επέκταση noir, Los Angeles, δεκαετίας 30. Έχει μία επέκταση τύπου Stranger Things, Εντάξει. το οποίο είναι και campaign. Αυτό. Τέλος. λέγεται... Βάζουμε εδώ μια τελεία, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Ναι. Welcome to Redview λέγεται αυτή η επέκταση. Super. Και είναι campaign, είναι δηλαδή 4 κεφάλαια, μία ιστορία. Και βέβαια μετά βγάλανε τις επεκτάσεις που διαδραματίζονται σε διαφορετικές χρονικές εποχές. Έτσι. Στο Μεσαίωνα είναι η μία, δεν θυμάμαι ακριβώς, 1600 κάτι. Η άλλη είναι βιομηχανική επανάσταση και η τρίτη είναι στο μέλλον. Cyber κατάσταση. Είναι πολύ πλούσιο παιχνίδι, έχει πολύ πράγμα. Τέλεια. Αναρωτιέμαι σε ποια θέση το έχεις. Πολύ καλή επιλογή. Δεν λέει. Φιδωλός. Γενικά δεν αποκαλύπτει πολλά πράγματα. Ανακαλύψουμε.
So buckle up and let us transport you straight to the crime scene. Πάμε στο δικό σου το 7. Νούμερο 7 λοιπόν. Έχω στο νούμερο 7 το Familiar Tales. Άλλο ένα παιχνίδι. Ναι. Πολύ θεματικό κι αυτό. Άλλο ένα παιχνίδι της ίδιας εταιρείας και του ίδιου δημιουργού με το Stuffed Fables που ανέφερα πριν. Είναι αρκετά παρόμοια εμφανισιακά. Πάλι μιλάμε στην ουσία για ένα dungeon crawler παιδικό κατά κάποιο τρόπο. Σ' αρέσουν τα dungeon crawler? Μου αρέσουν πάρα πολύ τα dungeon crawler. Έχεις παίξει πολλά, νομίζω έχεις και πολλά. Ναι, σωστά. Παρένθεση, αν δείτε τη βιβλιοθήκη του με τα επιτραπέζια, θα κλάψετε. Πόσα έχεις, τα έχεις μετρήσει ποτέ? Έχω γύρω στα 300 αυτή τη στιγμή, έχοντας δώσει πολλά και έχοντας ξεφορτωθεί πολλά λόγω χώρου και παιδιών. Ήταν μια μικρή παρένθεση αυτή. Λοιπόν, πλέον έχεις και παιχνίδια για παιδιά όμως, σε τραπέζια με τα πιτσιρίκια, Ναι, παίρνω σκόπιμα για αυτόν τον λόγο. Ναι. Προσπαθώ να τα. Εντάξει, και αυτό είναι πολύ ωραίο. να τους τα εισάγω. Να τους τα ταΐσω, λέμε το ζόρι. Τώρα που είναι μικρά, να μάθουν από τώρα. Έτσι, παιδεία από νωρίς. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, Familiar Tales λοιπόν. Storybook κι αυτό. Βιβλίο σπιράλ, πολλές τοποθεσίες. Είναι συνεργατικό, πλήρως συνεργατικό. Είναι ένα πολύ όμορφο, ωραίο παραμύθι. Ακούγεται πολύ ωραίο. Είμαστε τα familiars ενός μάγου. Έτσι. Αυτό εννοείς familiar. Εγώ νόμιζα ότι σημαίνει ακριβής μετάφραση τύπου γνώριμες ιστορίες. Είμαστε τα familiars ενός καλού μάγου. Τα familiars δηλαδή οι ακόλουθοι, τα pets κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Έτσι. Τα μαγικά πλάσματα που σε ακολουθούν και είναι φίλοι σου. Ακριβώς. Εμείς παίρνουμε το ρόλο λοιπόν αυτών των familiars. Στην ιστορία λοιπόν μια σκοτεινή νύχτα εμφανίζεται στην πόρτα του σπιτιού του μάγου που μένουμε κι εμείς, εμφανίζεται ένα μωρό από πουθενά με ένα σημείωμα. Πρέπει να αναλάβουμε τη φροντίδα αυτού του μωρού, είναι πολύ σημαντικό αυτό το μωρό. Έχεις μήπως ένα κεραυνό στο κούτελο? Γιατί προς τα εκεί όντως. Ο μάγος μας δίνει αυτό το quest στην ουσία, να φυγαδεύσουμε το μωρό γιατί το κυνηγάνε και να τον συναντήσουμε παρακάτω στο δρόμο. Βγάζει έτσι λίγο Lord of the Rings, βγάζει λίγο αυτές τις παλιές ταινίες που βλέπαμε έτσι, όταν ήμασταν μικροί. Σε ταξιδεύει αυτό το παιχνίδι, ξεκινάς ένα μακρύ ταξίδι με ένα μωράκι που πρέπει να προστατέψεις, το οποίο μωρό στη διάρκεια του ταξιδιού πεινάει, κλαίει. Αυτά έχουν όλα σαν αποτέλεσμα στο ίδιο το παιχνίδι να. Πώς νιώθεις όταν παίζεις ένα τέτοιο παιχνίδι, δεν το έχεις ζήσει και στην πραγματική σου ζωή? Το ζω που το ζω, και τα βράδια πρέπει να το παίξω κιόλας. Στο παιχνίδι προκαλούν εχθρούς, έτσι. Άμα κλαίει το μωρό, πρέπει να το φροντίσεις να ησυχάσει για να μην προσελκύσει τους εχθρούς. Στην πραγματικότητα προσελκύουν θυμωμένους γείτονες. Κοντά πρέπει να αποφύγεις. Λοιπόν, πρέπει να το αλλάξεις την μπάνα, να το ταΐσεις, να το ζεστάνεις. Όλα αυτά συμβαίνουν και μέσα στο παιχνίδι, με μηχανισμούς του παιχνιδιού. Το παιχνίδι σαν gameplay mechanic είναι deck builder. Εκεί είναι, ας πούμε, η μεγάλη διαφοροποίηση. Δεν ρίχνεις ζάρια, έχεις μια στίβα καρτών, την εμπλουτίζεις, τραβάς κάρτες και τις ενέργειές σου τις εκτελείς με βάση αυτές τις κάρτες. Είναι όμως το θεματικό κομμάτι αυτό που είναι ένα ταξίδι, ένα πανέμορφο ταξίδι. Είναι πολύ μεγάλο σε διάρκεια σαν παιχνίδι, όχι το quest κρατάει περίπου 1 με 1,5 ώρα. Αλλά έχει πάρα πολλά quests. Έχει πάρα πολλά quests. Αυτό το μωράκι σκέψου έχει 3 κεφάλαια το παιχνίδι. Στο πρώτο κεφάλαιο είναι μωρό, στο δεύτερο κεφάλαιο γίνεται παιδάκι, περνάνε κάποια χρόνια, μεγαλώνει. Και στο τρίτο κεφάλαιο είναι έφηβη πλέον, είναι κοριτσάκι. Έφηβη και μάλιστα το παιχνίδι το διαφημίζουν ως story crafting game. Γιατί οι αποφάσεις που θα πάρεις και τα παραδείγματα που θα δώσεις στο παιδί μεγαλώνοντας θα προσαρμόσουν, θα δημιουργήσουν το χαρακτήρα της, που θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο για το τέλος του παιχνιδιού. Εντάξει, φανταστικό. Ναι, από ό,τι έχεις πει μέχρι τώρα, μου αρέσει πιο πολύ από όλα. Πραγματικά το μόνο αρνητικό είναι ότι είναι campaign παιχνίδι, χρειάζεσαι τους ίδιους παίκτες να βιώσουν την ιστορία από την αρχή μέχρι το τέλος και είναι μια μεγάλη ιστορία και είναι λίγο δύσκολο. Το έχεις παίξει όλο? Δεν το έχω παίξει όλο, έχω τελειώσει το πρώτο κεφάλαιο.
Και είναι φανταστικό μέχρι στιγμής. The campaign is played over 3 eras with branching paths guaranteed to keep players engaged at every turn, time and again. So come, open the book, turn the page, make your mark on these familiar tales. Λοιπόν, εγώ τώρα θα σας πω σε ένα άλλο Tales, το Winter Tales. Winter Tales, μάλιστα. Τι ξέρεις, τι έχεις ακούσει, τι έχεις παίξει, πες τα όλα. Το είχα, αυτό το παιχνίδι το είχα μια εποχή. Το έπαιξα μισή φορά, ούτε καν μία. Μισή φορά. Τέτοια απαξίωση. Δεν είναι ότι δεν μου άρεσε, απλά θυμάμαι ότι είχε εφιαλτικό rulebook. Οι κανόνες ήταν πολύ δύσκολο να τους καταλάβεις. Γενικά έχει πολλά θέματα. Έχει διάφορα θέματα. Σε βαθμό που με απόθυσε και το ξεφορτώθηκα. Έχει πάρα πολύ όμορφο story. Πες μου εσύ όμως, ναι. Βρίσκομαστε λοιπόν στη χώρα του παραμυθιού. Οι στρατιώτες του χειμώνα, το καθεστώς του χειμώνα, κάπως έτσι, έχει φέρει το χειμώνα νομίζω και προσπάθησε εσύ να επαναφέρεις την άνοιξη. Παίζουν χαρακτήρες γνωστών παραμυθιών, ο Πινόκιο, η Αλίκη, ναι, παίρνεις το ρόλο τους και με διάφορες κάρτες προσπαθείς να φτιάξεις ένα συγκεκριμένο story ως action. Δηλαδή, π.χ. βρήκα ένα βιβλίο, θα το πάρω μετά, κατεβάζεις την κάρτα με το ξόρκι. Υποτίθεται ότι σε αυτό το βιβλίο διάβασες αυτό το ξόρκι. Κατεβάζεις μια άλλη κάρτα που δείχνει μια βροχή. Αυτό το ξόρκι έφερε βροχή, ας πούμε. Και τι έγινε, γλίστρισε, έπεσε, χτύπησε, ξέρεις, το πας έτσι. Μάλιστα, προσπαθείς δηλαδή να δημιουργήσεις μια ιστορία μέσα από τις κάρτες που παίζεις. Ακριβώς. Ώστε να εξελιχθεί, να προχωρήσει, να κάνεις advance και το παιχνίδι. Θυμάμαι όμως ότι είχε, πέρα από το αφηγηματικό κομμάτι, θυμάμαι ότι είχε και κανόνες. Ότι δεν ήταν μόνο αφηγηματικό παιχνίδι. Είχε κανόνες, γενικά χωλαίνει σε πάρα πολλά σημεία το παιχνίδι. Έχει διάφορα θεματάκια, αλλά το story του, η εικονογράφησή του, το artwork, οι αυτό κάρτες, το ταμπλό είναι πανέμορφα. Αυτό το παιχνίδι μου θύμισε πολύ Tim Burton όταν είδα το εξώφυλλο. Αυτό, πάρα πολύ. Ακόμα και ο τρόπος που είναι σχεδιασμένοι οι χαρακτήρες θυμίζουν πολύ Tim Burton. Ναι, είναι στη σκοτεινή τους εκδοχή, στην ουσία. Don't be foolish. Πάμε στο δικό σου το 6. Νούμερο 6. Λοιπόν, στο νούμερο 6 έχω ένα παιχνίδι που έχει έτσι μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα. Αυτά είναι. Γιατί ήταν το πρώτο σύγχρονο επιτραπέζιο με zombies που έπαιξα. Είναι το δεύτερο παιχνίδι με zombies που έχω στη λίστα και τελευταίο. Έτσι. Last Night on Earth. Το γνωρίζεις? Δεν το ξέρω, δεν το γνωρίζω, δεν το έχω παίξει σίγουρα, δεν το παίζει να μην το έχω ακούσει καν. Είναι του 2007 παιχνίδι. Με το που το είδα, το ερωτεύτηκα χωρίς να έχω δει μέσα τα components, μόνο από το εξώφυλλο. Χρησιμοποιεί λοιπόν αληθινούς ηθοποιούς για το artwork, με make-up, στολές κτλ. Είναι λίγο... Γνωστούς. Όχι. Αληθινούς ανθρώπους. Έτσι. Το οποίο είναι σκόπιμα cheesy. Έτσι. Δημιουργεί έτσι μια αισθητική B-movie της δεκαετίας τέλειο 80. Τρελαίνομαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι λοιπόν με zombies. Αυτό θυμίζουν πιο πολύ, είναι του Ρομέρο τα zombies. Είναι τα αργοκίνητα, η νύχτα των ζωντανών λιγότερα. νεκρών. Ναι, θυμίζει πάρα πολύ. Βασίζεται, πιστεύω, έχει εμπνευστεί πάρα πολύ από Ρομέρο, από τη νύχτα των ζωντανών νεκρών συγκεκριμένα. Μάλιστα, 2 από τα quests που έχει είναι να είσαι οχυρωμένος στην έπαυλη, στο ένα quest και προσπαθείς να αντέξεις μέχρι την αυγή. Μέχρι τώρα δεν μου ακούγεται και πολύ συναισθηματικό. Περιμένω να δω πώς θα καταλήξει τη συναισθηματική αξία. Εκτός αν πρέπει να αρχίσω να φοβάμαι. Δεν έχω δίπλα μου. Η συναισθηματική αξία κολλάει στο ότι είμαι λάτρης, μου αρέσουν πάρα πολύ τα zombies. Είτε είναι ταινία, παιχνίδια, επιτραπέζια, τα πάντα. Και αυτό ήταν το πρώτο σύγχρονο επιτραπέζιο που ανακάλυψα με zombies. Δεν είχα ξαναδεί, ας πούμε, τέτοιο παιχνίδι. Σε αυτό το παιχνίδι είναι ένας εναντίον των υπολείπων παιχτών. Έτσι, ο ένας χειρίζεται τα zombies. Είναι ο κακός της υπόθεσης, κουνάει τα zombies. Οι υπόλοιποι είναι επιζώντες, οι οποίοι είναι όλοι οι κλισέ ρόλοι των B-movies αυτό της δεκαετίας του 80. Δηλαδή, ένας μπορεί να διαλέξει τον αθλητή, ο άλλος την βασίλισσα του χορού, την μπίμπο, τον ιερέα,
Έχει και ιερέα. Έχει ιερέα, έχει τον Drifter που έφτασε στην πόλη. Έχει τον Junkie, δεν ξέρω. Επίσης τα zombies είναι πολύ δύσκολο να σκοτωθούν. Συνήθως απλά τα σμπρώχνεις, τα αποθείς. Okay. Όσο προσπαθείς να ολοκληρώσεις το objective. Σε βάζει τόσο πολύ στην ατμόσφαιρα και μάλιστα σε οθεί να κάνεις και role playing αυτό το παιχνίδι. Γιατί οι κάρτες που παίζεις, ρίχνεις και ζάρια, αλλά παίζεις και κάρτες οι οποίες έχουν πολύ ωραίο artwork με όλους αυτούς τους ηθοποιούς που σου είπα και έχουν πάντα και ένα tagline, μια μικρή ατάκα που τη λέει ο χαρακτήρας και σου βγαίνει να την πεις και εσύ εκείνη τη στιγμή. Γιατί την ώρα που παίζεις την κάρτα όντως συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πολύ ωραίο παιχνιδάκι και δεν το έχω παίξει όσο θα ήθελα να το είχα παίξει. Με expansions, με απ' όλα. σε γειτονική πόλη, απ' όλα, να έχει πολλά. Ωραία, noted και αυτό, εγώ δεν το έχω παίξει, αλλά με έχεις μπριζώσει άσχημα με πάρα πολλά πράγματα σήμερα γενικά. And the rules are simple enough for any level of gamer to understand and enjoy. The one thing that would make this game better is to have the board tiles two-sided for more map-making options. Και περνάμε στο δικό μου το 6. Νούμερο 6. Λοιπόν, δίνω credit σε σένα για αυτό το 6. Okay. Γιατί εσύ μου το έμαθες. Destiny's, μάλιστα. Ειδικά το πρώτο story. Ναι. Το οποίο το είχαμε παίξει μαζί. Το είχαμε παίξει μαζί το πρώτο story. Οι δυο μας. Εδώ, σε αυτό το τραπέζι, είχαμε πορωθεί και οι δύο. Μάγισσες, λυκάνθρωποι, χωριά σκοτεινά. Επικεντρωνόμαστε καθαρά στο story, λέμε πάλι, έτσι. Γιατί εντάξει, και αυτό έχει διάφορα θεματάκια. Okay. Πιο μετά, δεν ξέρω, τα επόμενα τα έχεις παίξει. Δεν έχω παίξει τα επόμενα, έχω παίξει μόνο την πρώτη ιστορία, που είναι και ανεξάρτητη. Είναι και ανεξάρτητη. Είναι για μένα και η πιο πετυχημένη από όλες. Και από θέμα story και τα άλλα είναι ωραία. Απλά αρχίζει από ένα σημείο και μετά και είναι λίγο επαναλαμβανόμενο. Μάλιστα. Αλλά θυμάμαι ότι τότε τη βραδιά που το παίζαμε με τον Νίκο, ήμασταν οι δυο μας. Είχα περάσει τόσο καλά, ρε Νίκο. Όντως, δηλαδή, είχαμε διασκεδάσει νομίζω τόσο πολύ. Είχαμε γελάσει απίστευτα. Και είχα αγωνία να δω τι θα γίνει στο τέλος. Όντως. Διαλέγεις έναν από τους δύο χαρακτήρες και... Νομίζω είναι 3 χαρακτήρες σε κάθε ιστορία. Σωστά, διαλέγεις έναν από τους 3 χαρακτήρες και έχεις 2 επιλογές. Το τι θα κάνεις από τις 2 για να ολοκληρώσεις το πεπρωμένο. Παιχνίδι που παίζεται και αυτό μέσω κινητού. Και σε κάθε χαρακτήρα που πηγαίνεις, σκανάρεις και έχεις κάποιες επιλογές από το να ρωτήσεις τι πρέπει να κάνεις για να ολοκληρώσεις το quest σου, μέχρι κάποια άλλα πράγματα. Να αγοράσεις όπλα, που τα πας, να παίξεις μάχες, να μεθύσεις, να ξυπνήσεις και να σε έχουν κλέψει. Χίλια τέτοια πράγματα. Ναι, είναι σε ένα setting medieval fantasy, έτσι, μεσαιωνικό, με κάποια μικρά στοιχεία φαντασίας. Λίγο Van Helsing εμένα μου έφερε στο νου, έτσι, η ατμόσφαιρα. Τέτοια εποχή, τέτοιο στυλ. Ναι. Και έχει και πολύ role playing επίσης, δηλαδή κάνεις checks με ζάρια, έτσι, για όλα αυτά που σου ζητάει να τεστάρεις. Και βέβαια το πιο σημαντικό ότι είναι ανταγωνιστικό. Ναι. Είναι ιδιαίτερο αυτό το κομμάτι, να το τονίσουμε, γιατί τα περισσότερα από αυτά τα παιχνίδια είναι συνεργατικά εκφύσεως. Ανταγωνιστικό. Το συγκεκριμένο είναι ανταγωνιστικό. Ξέρεις τι, επειδή το συζητήσαμε και με την άλλη παρέα που το αγαπημένο παιχνίδι του μιας ψυχής είναι αυτό, τέλος πάντων, του Βασίλη. Ξέρει αυτός, έχει χάσει όλα. Έξαλλο στην προστασία. Ναι. Ότι αν ήταν συνεργατικό, ίσως άλλαζε τελείως το στυλ και ίσως ήταν ακόμα πιο ενδιαφέρον από άποψη gameplay πια. Γιατί το έχεις το story δεν αλλάζει. Ναι. Δεν γνωρίζω. Εγώ νομίζω, μου αρέσει πάρα πολύ που είναι ανταγωνιστικό, γιατί στην ουσία ο κάθε παίκτης είναι η αντίστροφη μέτρηση του άλλου. Γιατί τι γίνεται, προσπαθείς να προλάβεις τους αντιπάλους σου, να φτάσεις πρώτος, να ολοκληρώσεις τη μοίρα σου πρώτος, ναι. Να διαβάσουμε το δικό σου τέλος, ναι. Έτσι. η ιστορία να έχει το δικό σου φινάλε. Διαφορετικά endings, έτσι, ανάλογα με το τι θα, όχι βέβαια. μόνο και ανάλογα με το χαρακτήρα και τι θα γίνει. Ναι. Και έχει και πετυχαίνει πάρα πολύ στο ότι σε κάνει να μην βαριέσαι την ώρα που παίζουν οι άλλοι. Δηλαδή είναι εξίσου, θα έλεγα, συναρπαστικό και απαιτείται να προσέχεις την ώρα που παίζουν οι άλλοι. Γιατί μπορεί να ακούσεις κάποιο στοιχείο το οποίο να σε ενδιαφέρει και να πρέπει να το από ένα αντικείμενο που ανακάλυψε σε ναι. κάποια άλλη τοποθεσία. Και γενικότερα έχει. Μου έχουν κλέψει αντικείμενο το οποίο είχε πέσει στη λίμνη και πήγαινα. Πάλευα εγώ να πάω και πήγε και το πήρε έτσι. Έξαλλος. Ένα μαγικό δαχτυλίδι, δεν ξέρω, ένα item τέλος πάντων. Έχει διάφορα τέτοια. Πολύ, πολύ καλό. Πολύ ωραίο.
Για μένα το νούμερο 5 δεν έχει μεγάλη διαφορά από το προηγούμενο τίτλο, από το Last Night on Earth. Είναι το A Touch of Evil. Πες μου ότι έβαλες πάλι ζόμπι, να τρελαθώ. Δεν είναι zombies. Είναι το μικρό αδερφάκι του προηγούμενου παιχνιδιού. Είναι από την ίδια εταιρεία. Okay. Ίδιο artwork, έτσι. Αλλά πιάνει αρχές 19ου αιώνα. Okay. Φαντάσου σκηνικό Ακέφαλος Καβαλάρης, ο μύθος του Ακέφαλου Καβαλάρη. Στο μικρό χωριουδάκι του Shadowbrook, όπου επικρατεί η μαγεία, οι δυσιδαιμονίες παράλληλα με την ανάπτυξη, έτσι, της επιστήμης εκείνη την εποχή. Πώς λέγεται, πώς το πες? A Touch of Evil. Μία σκοτεινή δύναμη υπάρχει στο χωριουδάκι, ένα από 4 τέρατα που δίνει το παιχνίδι. Μπορεί να είναι Νοσφεράτου, μπορεί να είναι Λυκάνθρωπος, Ακέφαλος Καβαλάρης ή Σκιάχτρο στο βασικό παιχνίδι. Οι παίκτες αναλαμβάνουν το ρόλο ερευνητών, οι οποίοι καταλήγουν στο χωριουδάκι αυτό. Πάλι κλισέ, έτσι, ρόλοι, πολύ αγαπημένοι. Παιχνίδι που παίζεται και ανταγωνιστικό δηλαδή, και συνεργατικό. Το διαλέγεις. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Πολύ καλό. Θυμίζει, για να καταλάβεις, λίγο Arkham Horror, δηλαδή στην ουσία αυτό που προσπαθείς να κάνεις είναι να δυναμώσεις το χαρακτήρα σου επισκεπτόμενος τις διάφορες τοποθεσίες του χωριού, όπου γίνονται random encounters, έτσι, από στίβα καρτών. Η κάθε τοποθεσία έχει τη δική της στίβα. Τραβάς, θεματικά ταιριάζει στην τοποθεσία που είσαι. Έχεις επισκεφτεί, ας πούμε, μια έπαυλη. Οι κάρτες είναι σχετικές, δηλαδή βρίσκεις πράγματα που θα βρίσκεις σε μια έπαυλη ή κάποιο μυστικό πέρασμα που θα βρεις εκεί. Το ωραίο είναι ότι στο χωριό αυτό υπάρχουν οι elders του χωριού, οι οποίοι κρύβουν κάποια μυστικά. Φυσικά και υπάρχουν. Κρύβουν κάποια μυστικά που πρέπει στην πορεία του παιχνιδιού να τα ανακαλύψεις και να ανακαλύψεις αν αυτοί οι elders θα είναι με το μέρος σου στην τελική μάχη ή αν θα σε προδώσουν. Όπως και το προηγούμενο παιχνίδι, πάρα πολύ θεματικό, σε οθεί να παίξεις το ρόλο σου, να πεις τις ατάκες, ακόμα και να μιλήσεις όπως μιλούσαν εκείνη την εποχή, να μιλήσεις με προφορά, δηλαδή όλα αυτά έτσι, κάνουν το παιχνίδι να ανυψωθεί πάρα πολύ. Στο δικό μου 5 έχω, το έχεις παίξει, το ξέρω, Sleeping Gods. Sleeping Cats, ναι. Γιατί κάτι πήγες να κάνεις αμότο, τι τώρα μετά κάτι. Όχι, το σκέφτηκα να το βάλω στη λίστα. Πες μας εσύ για το παιχνίδι και θα σου πω γιατί δεν το έβαλα. Κάποιες αρχαίες οντότητες θεοί, ας το πούμε έτσι, κοιμούνται στη θάλασσα και εσύ καλείς συνεργατικό παιχνίδι. Κοιμούνται και προσπαθείς να τους ξυπνήσεις για να σε βοηθήσουν να επιστρέψεις στον κόσμο τον δικό μας, στην ουσία. Σωστά. Πολύ ωραίο story, πολύ πρωτότυπο. Είσαι με τους συμπαίκτες σου, συνταξιδιώτες σου σε ένα πλοίο, ουσιαστικά. Ταξιδεύεις στον κόσμο, σε ένα βιβλίο το οποίο γυρνάς και είναι χάρτης, ο οποίος αυτό συμπληρώνεται. Πηγαίνεις σε λιμάνια, πηγαίνεις σε μεγάλες πόλεις, σε πλούσιες πόλεις, σε παζάρια, συλλέγεις στοιχεία, κάνεις μάχες και πρέπει να διαλέξεις κάποια totems. Τα οποία totems σου δίνουν και κάποια abilities ξεχωριστά. Και αν συλλέξεις, νομίζω 7 ήτανε, είσαι έτοιμος να κάνεις complete το quest. Sandbox παιχνίδι, δηλαδή από τα παιχνίδια που είναι ανοιχτός ο κόσμος από την αρχή. Το αντίστοιχο το open world, ας πούμε. Το open world, ναι. Και διαλέγεις από την αρχή που θα πας με το καράβι. Λες, θα ταξιδέψω βόρεια. Και δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις. Δεν το έχω στη λίστα μου αυτό. Εδώ να το μαρτυρήσω αυτό. Δεν το έχω στη λίστα. Όχι ότι θεματικά δεν αξίζει. Απλά. Εντάξει, μπορεί να είχες άλλα που για σένα αξίζουν. Ναι, στην ουσία αυτός είναι ο λόγος. Ότι αυτά που έχω βάλει στη λίστα μου είχαν βάλει πολύ πιο έντονα το theme. Επίσης, νομίζω ότι μου έγινε υπερβολικό hype για αυτό το παιχνίδι. Σε βαθμό που όταν το έπαιξα όντως. Μου άρεσε, αλλά δεν είχες αυτά τα expectations, τα άτομα που λες, ναι, ακριβώς. Αυτά τα expectations έχουν καταστρέψει κόσμο. Νούμερο 4, λοιπόν, άλλο ένα dungeon crawler. Άμα λέω εγώ ότι τα αγαπάς ιδιαίτερα. Όντως. Δεν ξέρω αν το έχεις παίξει. Το ξέρεις σίγουρα, αλλά δεν ξέρω αν το έχεις παίξει. Για ρίχτω. Descent, συγκεκριμένα η δεύτερη έκδοση. Πρόσφατα συζητούσα ότι αυτό το Descent πρέπει κάποια στιγμή να το παίξω. Ναι. Έχει πάρα πολλούς πολέμιους γενικά. Αλλά εμένα το θέμα μου αρέσει, με ιντριγκάρει πάρα πολύ.
για να το παίξω. Ναι. Νομίζω ότι Και μου είχες πει ότι νομίζω μιλάς για το τελευταίο Descent που το Legacy. Όχι, Descent Journeys in the Dark. Έχουν βγει 3. Έχουν βγει 3 εκδόσεις, ας πούμε. Δεν το ονομάσαν αυτό τρίτη έκδοση, Third Edition, αλλά στην ουσία είναι. Okay. Νομίζω ότι γι' αυτό θα μιλάς, γιατί αυτό είχε αρκετούς πολέμους. Η δεύτερη έκδοση του Descent, την οποία έχω εγώ στη λίστα, είναι ένα, να το πω, έξυπνο, πλούσιο Hero Quest. Δηλαδή, αν εμείς παίζαμε Hero Quest όταν ήμασταν μικροί, σε νέους παίκτες... Έχουμε παίξει και μαζί Hero Quest. Έχουμε παίξει και μαζί Hero Quest, βέβαια. Και γέρασε άσχημα το Hero Quest, τουλάχιστον για τα δικά μου γούστα. Είναι μια άλλη συζήτηση αυτό τώρα. Ο παράγοντας νοσταλγία όμως υπάρχει. Το έχω πολύ ψηλά εγώ. Είναι. Χριστούγεννα των παιδικών μου χρόνων. Όντως. Ολοκληρωτικά το Hero Quest. Λοιπόν, το Descent λοιπόν θα το πρότεινα σήμερα σε κόσμο που μου πει έπαιζα Hero Quest όταν ήμουν μικρός. Τι να παίξω τώρα. Από Descent. Θεματικά δηλαδή είναι και το ίδιο Epic Fantasy, διαλέγεις... Θεματικά ναι, είναι το ίδιο Epic βάρβαρο, Fantasy. μάγο... Ακριβώς έχει τις κλάσεις αυτές και άλλες κλάσεις. Είναι της Fantasy Flight. Η Fantasy Flight έχει δημιουργήσει έναν ενιαίο κόσμο φαντασίας. Ο κόσμος του Runebound. Υπάρχει και παιχνίδι Runebound, στο οποίο διαδραματίζονται κάποια παιχνίδια της. Είναι μέρος αυτού του κόσμου λοιπόν. Η δεύτερη έκδοση λοιπόν μου άρεσε γιατί έχει πολύ ωραία mechanics, βγαίνει πολύ ωραία το theme, φανταστικά tiles, ο χάρτης στον οποίο είναι τα quests, είναι σαν puzzle τα tiles. Και πολύ story. Πολύ story. Δηλαδή δεν θα το προτείνω σε κάποιον ο οποίος θέλει dungeon crawler που απλά θα σφάξει τέρατα για να βαθμιστεί και να πάρει χρυσό κτλ. Θα το προτείνω σε κόσμο που θέλει να βιώσει και μια ιστορία. Και στο story. Γιατί έχει story με ανατροπές, με εξελίξεις, με πολλαπλά τέλη. Έχει πολλά campaigns, πολλές επεκτάσεις, πολλά expansions. Συγκεκριμένα μάλιστα, Descent δεύτερη έκδοση και ακόμα περισσότερο με το app που βγάλανε. Είχε βγει ένα app το οποίο το μετέτρεπε σε πλήρως συνεργατικό παιχνίδι. Γιατί το βασικό κουτί είναι ένας που κάνει τον κακό εναντίον των ηρώων. Βγάλαν application το οποίο γίνεται πλήρως συνεργατικό και σου εμφανίζει το χάρτη λίγο-λίγο. Το οποίο το ανέβασε αυτό πάρα πολύ για μένα. Ναι, το λίγο-λίγο όντως είναι προσωπικά. Γιατί δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Δηλαδή ξαφνικά εξερευνείς, ανακαλύπτεις και... Πολύ ωραίο. Δηλαδή Descent. Για κλασικό fantasy setting, Descent δεύτερη έκδοση. Το Descent στο 4 το δικό σου λοιπόν. Ναι. Και στο δικό μου έχω ένα παιχνίδι το οποίο... να κάνω ένα intro. Ξεκινήσαμε να το παίξουμε με πάρα πολύ μεγάλες προσδοκίες, όπως είπες και εσύ. Το story είναι φανταστικό και το αφήσανε και το πήρε και το σήκωσε από θέμα mechanics κατά τη γνώμη μας. Είναι ένα παιχνίδι που ξεκίνησε από Kickstarter. Ναι. Είναι το Tainted Grail. Μάλιστα, έχω ακούσει πάρα πολλά γι' αυτό. Τέλειο ταμπλό, τέλεια εικονογράφηση, τέλειες φιγούρες, μινιατούρες απίστευτες, τρομερή λεπτομέρεια, τέλειο application, τέλειο narration. Έχει και application. Έχει application και σε κάθε σημείο που πηγαίνεις, ταξιδεύεις ουσιαστικά και εδώ. Πηγαίνεις, είναι ένας κόσμος, εν πάση περιπτώσει, εντάχει, στον οποίο κυριαρχούν κάποια menhirs, τα λέει, τα οποία φωτίζουν, είναι σαν τεράστια γάλματα, φαντάζομαι, σαν φάρι κάπως, τα οποία έχουν φωτιές και φωτίζουν τον κόσμο. Οι φωτιές αυτές ξαφνικά σβήσανε και πρέπει να δεις εσύ τι έχει συμβεί. Μάλιστα. Πολύ δύσκολο σύστημα μάχης, το οποίο εμένα δεν μου κάτσε ποτέ. Οριακά το κατάλαβα πώς δουλεύει, να σου είμαι ειλικρινής. Δηλαδή, συχτήριζα. Μπορείς να φανταστείς νομίζω. Ναι, δεν παλευόταν καθόλου. Αλλά ήθελα να συνεχίσω να το παίξω γιατί μου άρεσε τόσο πολύ το story. Ακόμα και το narration που είχαν στο application μέσα ήταν φανταστικό. Μουσική, soundtrack. Και είχαν επενδύσει πάρα πολλά. Έχει και voice over το narration. Ναι, έχει voice over. Αν θες το διαβάζεις εσύ, αν θες το κάνεις το κάνεις mute και διαβάζεις εσύ, αν θες. Το ακούς. Το κάνει μια voice actress φανταστική. Τέλειο theme, πάρα πολύ πρωτότυπο. Έχει ένα κουτί τεράστιο. Είχαμε πάρει και το expansion, φαντάζομαι, εμείς να παίξουμε τα μπούνια. Είχαμε πορωθεί. Παίξαμε 4 φορές.
δεν τράβαγε άλλο. Ναι, είχε κρίμα. είχε πολύ κρίμα. Γιατί το story πρέπει να είναι όντως φανταστικό. Είναι τέλειο. Σου λέω, μα το έχω στο 4. Από θέμα story δηλαδή ήταν πολλά υποσχόμενο. Νομίζω πάλι ότι έχει να κάνει με τον θρύλο του Αρθούρου. Σωστά. Έχει να κάνει Tainted Grail, Grail εννοεί το δισκοπότηρο. Ναι. Now, we must take on their task. We, the outcasts who were never meant to become heroes. We're all that's left. Let's hope it will be enough. Τριάδα, top 3. Πάμε στα μεγάλα ονόματα. Για πάμε. Λοιπόν, νούμερο 3 για μένα. Το ξέρεις, το έχεις παίξει, νομίζω. Δεν έχουμε πέσει ούτε σε ένα. Μέχρι στιγμής κανένα κοινό. Νομίζω όμως ειλικρινά ότι θα είναι το πρώτο. Για πες. Μην το αποκαλύψεις, αν είναι. Κάτσε, πρέπει να πάρω το poker face μου. Λοιπόν, δεν είμαι και θα πολύ το πω έτσι για να μην δω τις αντιδράσεις σου. Λοιπόν, νούμερο 3, Time Stories. Okay. Time Stories. Το έχω αρκετά ψηλά. Όταν έπαιξα για πρώτη φορά το Time Stories, ανατινάχτηκε το μυαλό μου δηλαδή. Ήταν τόσο φανταστική εμπειρία. Να πούμε καταρχάς τι είναι το Time Stories, έτσι. Συνεργατικό παιχνίδι. Είμαστε στο μέλλον, ανήκουμε σε μια υπηρεσία, σε μια εταιρεία οι οποίοι ταξιδεύουμε στο χρόνο στην ουσία για να προστατέψουμε την ροή του χρόνου. Σωστά. Υπάρχει κάποιος, ένα αντίπαλο στρατόπεδο ας πούμε, που προσπαθεί να αλλάξει τα γεγονότα προς όφελός τους και προσπαθούμε εμείς να εμποδίσουμε αυτές τις αλλαγές να συμβούν για να μην καταστραφεί όλο το χρονικό συνεχές. Φανταστικό story, φανταστική υπόθεση. Τα έχουμε δει και σε ταινίες, πολύ κινηματογραφικό. Ταξιδεύεις σε διάφορες περιόδους της ιστορίας. Εδώ τώρα έτσι? ξεκινάει λίγο η διαφοροποίηση, γιατί έχει το λεγόμενο normal timeline, το οποίο είναι ο κόσμος, ο δικός μας όπως τον ξέρουμε, και έχει και το alternate, το οποίο είναι κόσμοι φανταστικοί, άλλες διαστάσεις, διαφορετικά σενάρια. Αναλαμβάνουμε λοιπόν, στην ουσία δεν ταξιδεύουμε εμείς οι ίδιοι στο παρελθόν, καταλαμβάνουμε τα σώματα κάποιον που ζούσαν εκείνη την εποχή. Κάποιο παιχνίδι μου θυμίζει αυτό, κάτι σε Assassin's Creed μου κάνει. Εντελώς, ναι. Το κάθε μέρος λοιπόν το βλέπουμε από προοπτική πρώτου προσώπου, ανοίγουμε μια σειρά από κάρτες σαν πανοράμα. Εντάξει, αυτό είναι εξαιρετικό. Το οποίο είναι απίστευτο, δεν υπάρχει. Και επιλέγουμε ταυτόχρονα σε ποια κάρτα θα πάμε, σε ποιο σημείο του χώρου. Μπορείς εσύ να πας σε μια κάρτα, εγώ να πάω σε μια άλλη. Μπορεί να πάμε και στην ίδια. Ναι. Οι κάρτες εντωμεταξύ, το artwork έχει σημασία, δηλαδή δεν είναι, υπάρχουν στοιχεία εκεί μέσα, δηλαδή πρέπει να παρατηρήσεις και το artwork. Έχει το χρόνο, υπάρχει ένα track με χρόνο, το οποίο είναι και σαν συνάλλαγμα, έτσι στην ουσία, δηλαδή πληρώνεις χρόνο, ξοδεύεις χρόνο για να επισκεφθείς τα διάφορα μέρη, για να κάνεις διάφορες ενέργειες και έχει και το φαινόμενο της μέρας μαρμότας. Ακριβώς. Δηλαδή, μπορεί να κάτι να πάει στραβά. μέχρι ένα σημείο, δεν μπορείς δηλαδή να ολοκληρώσεις την ιστορία με μία επίσκεψη, τελειώνει ο χρόνος. Γυρνάς στο παρόν που είσαι στο σύγχρονο κόσμο και παιδιά σου λέει πρέπει να ξαναμπείτε στην κάψουλα. Ακριβώς. Να ξαναπάτε πίσω. Αλλά με το δεύτερο run, τη δεύτερη φορά που επισκεπτόμαστε το μέρος, ξέρουμε ήδη κάποια πράγματα, έχουμε ήδη μερικές φορές κάποια αντικείμενα. Το τρέχεις λίγο πιο γρήγορα. Το τρέχεις λίγο πιο γρήγορα. Ακριβώς. Αυτό στην αρχή έχει ένα ενδιαφέρον γιατί σαν ιδέα είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά για πολλούς γίνεται πολύ κουραστικό. Λίγο κουραστικό, ναι. Σε σημείο που μερικές φορές κάνεις undo, ξέρω εγώ, για να μην σου τελειώσει ο χρόνος. Και... Παρ' όλα αυτά, το κομμάτι του story και του theme είναι απλά φανταστικό. Απαράμιλο. Απλά φανταστικό. Λοιπόν, το 3 το δικό μου. Τι μου είπες ότι ολοκλήρωσες μόλις ήρθες εδώ σπίτι? Μάλιστα, πες το εσύ. Legacy of Dragonholt. Παιχνίδι που έχει πολλές D&D ας πούμε αναφορές, διαλέγεις χαρακτήρα, έχεις ένα quest, είναι συνεργατικό, να το πούμε και αυτό. Ναι. Έχεις ένα χάρτη, ένα πολύ ωραίο χάρτη. Όντως. Πολύ όμορφο. Του χωριού. Του χωριού, ας πούμε. Ναι. Πηγαίνεις σε κάθε τοποθεσία, στο φούρνο, στο δάσος, στο orchard. Το λέγαμε πριν. Καταρχάς είναι της Fantasy Flight, διαδραματίζεται σε αυτόν τον κόσμο που έλεγα πριν, στον ίδιο κόσμο που είναι και το Descent. Okay. Το βασικό story είναι μυστηρίου, έχει να κάνει με μια πιθανή δολοφονία. Ναι.
Σωστά. Έτσι ξεκινάει, ας πούμε. Κάποιος ζητάει τη βοήθειά μας και πηγαίνουμε σε αυτό το χωριουδάκι του Dragonhold για να. Ανάλογα με το τι επιλογές θα βοηθήσουμε. κάνεις, εξελίσσεται διαφορετικά η ιστορία. Σε πηγαίνει Πολύ αλλού, σε πολύ άλλα διαφορετικά, κείμενα να θα διαβάσεις. έλεγα, ναι. Και γι' αυτό έχει και πάρα πολλά διαφορετικά τέλη, έτσι. Πολύ διαφορετικά τα παρακλάδια, δηλαδή. Έχει και κάποια side quests, έτσι, όπως έχουν όλα αυτά τα παιχνίδια. Και Έχει βιβλία ξεχωριστά για side ξεχωριστά quests. βιβλία. Έχει dungeons, έχει διάφορα quests. Ναι, που μπορεί το φινάλε του κάθε αυτού side quest να είναι το ίδιο. Δηλαδή η αρχή και το τέλος αυτών των μικρών αποστολών είναι οι ίδιες, αλλά ο τρόπος που θα καταλήξει εκεί ενδιαφέρει πάρα πολύ. Είναι αφηγηματικό τελείως, έτσι. Ναι, δηλαδή ναι, είναι ναι. σαν D&D, Σαν. χωρίς τα Πολύ ζάρια. σαν. Και χωρίς τα ζάρια, δηλαδή καθαρά είναι κάπως choose your own adventure. Ακριβώς. Χρησιμοποιεί το λεγόμενο Oracle System. Αυτό ήταν ένα καινούριο, ας πούμε, σύστημα που εφήβρε η Fantasy Flight και θα ήταν το πρώτο παιχνίδι από μια σειρά παιχνιδιών που θα χρησιμοποιούσαν αυτό το σύστημα. Okay. Δεν βγήκε ποτέ κανένα άλλο, βέβαια. Πέρασαν κάποια χρόνια, καλά πήγε είναι αυτό. το μόνο. Είναι το μόνο. Okay. Και όμως έχει πολύ φανατικούς οπαδούς το παιχνίδι αυτό. Πάμε στο δικό σου το 2. Νούμερο 2 λοιπόν για μένα είναι το Destiny. Το έχω αρκετά ψηλά. Το κράταγες τόση ώρα. Το έχω αρκετά ψηλά, ναι. Το έχω αρκετά ψηλά. Και να πούμε εδώ πέρα ότι όπως το αναφέραμε και πριν και έχω παίξει μόνο την πρώτη αποστολή, το πρώτο quest. Να αναφέρουμε, τα είπαμε τα περισσότερα πριν, κάτι που δεν είπαμε ότι οι μάχες είναι πολύ εύκολες και έχει έναν πάρα πολύ έξυπνο τρόπο το παιχνίδι να τσεκάρεις τις ζαριές που ρίχνεις. Έχεις 3 στατιστικά, agility, strength και wisdom νομίζω. Ναι, ναι. Ανάλογα τον εχθρό που θα συναντήσεις, κάνεις ρόλο και κάτι διαφορετικό. Ακριβώς. Έτσι. Αλλά είναι εύκολη μάχη, είναι γρήγορη, δεν σε κουράζει. Πολλές φορές αυτά τα παιχνίδια είναι πολύ ωραίο το κομμάτι της εξερεύνησης και κουράζουν οι μάχες μερικές φορές. Βλέπε Tainted Grail που είπα πριν. Μπράβο. Ναι. Σε αυτό είναι εξίσου εύκολες και οι μάχες. Έχει ροή το παιχνίδι, κυλάει πολύ ωραία, κορυφώνεται πάρα πολύ ωραία. Ναι. Με μουσική υπόκρουση από την εφαρμογή. Καταρχάς έχει ending chapter στο οποίο μπαίνεις, έτσι, που αλλάζει όλο δηλαδή. Ναι. Και εκεί αρχίζει και τρέχει και όλα γίνονται και οι επιλογές πιο γρήγορες, γενικά κάνεις πιο γρήγορα πράγματα. Έχει φοβερή κλιμάκωση. Στο 2 εγώ έχω βάλει Time Stories. Πολύ ωραία. Και εσύ πολύ ψηλά. Ναι, ναι, το αγαπώ, εντάξει, για όλους τους λόγους που είπες πριν. Και ήταν ένα από τα παιχνίδια που όταν το έπαιξα, νομίζω ότι μου άλλαξε γενικότερα την ευρύτερη εικόνα που είχα για τα επιτραπέζια. Γενικά είναι ένα παιχνίδι που δεν με ενοχλεί σχεδόν τίποτα. Δεν μπορώ να θυμηθώ δηλαδή τώρα κάτι. Ούτε αυτές οι λούπες, ας πούμε. Όχι, όχι καθόλου. Γιατί όλο αυτό θεματικά και σενεριακά, άμα το πάρεις, είναι κάτι που θα συνέβαινε, ας πούμε. Δηλαδή δεν γίνεται να στο δίνει όλο στο πιάτο. Ναι, σωστό. Οπότε όχι, δεν με χάλασε καθόλου. Το ότι έτσι λίγο, αν θες να τελειώσεις την ιστορία που παίζεις, συνήθως κρατάει 4 ώρες. Ναι, αλλά έχει να κάνει save. Έχει να κάνει save, όντως. Μπορείς να κάνεις save. Σε πολλά παιχνίδια μπορείς να κάνεις save. Πάμε δηλαδή για το νούμερο 1. Πάμε για νούμερο 1. Είναι γερμανικό. Πάμε νούμερο 1. Έλα, πάμε. Mansions of Madness. Έτσι, Mansions of Madness. Και το δικό μου ένα αυτό είναι. Ναι. Τι να πεις για αυτό το παιχνίδι. Τι να πρωτοποιήσεις. Άπειρα expansions. Σύμπαν, ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ναι. Γιατί κάτι πρέπει να πούμε. Δηλαδή κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Lovecraftian τελείως. Ναι. Cosmic Horror. Ωραία. Παίζουμε Mansions από το First Edition. Ακριβώς, ναι, γιατί μιλάμε για τη δεύτερη έκδοση τώρα. Ναι, για τη δεύτερη έκδοση έχει application. Τώρα είναι full συνεργατικό. Τότε στην πρώτη έκδοση δεν υπήρχε application. Κάποιος έπρεπε να κάνει τον DM, ας πούμε. Ναι. Τον κακό που σου έβγαζε events και γινόντουσαν πράγματα. Με χρονοβόρο setup η πρώτη έκδοση. Πολύ, πολύ χρονοβόρο. Και ανισόρροπο θα έλεγα. Εμένα μου άρεσε παρόλα αυτά το πρώτο edition. Το αγαπώ. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είχε τους γρίφους που τους χειριζόσουν όντως με τα χέρια σου. Εντελώς. Τώρα στη δεύτερη έκδοση, ναι, το ρόλο του κακού τον αναλαμβάνει application. Βασικό story, για να βάλουμε έτσι λίγο τον κόσμο που δεν το ξέρει μέσα στο κλίμα. Πηγαίνεις σε μια έπαυλη, το πρώτο expansion ας πούμε, αυτό είναι με σπίτι, έτσι. Ναι. Βασικό παιχνίδι. Το βασικό παιχνίδι, ναι. Στο οποίο προσπαθείς να λύσεις ένα μυστήριο, κάποιος έχει εξαφανιστεί, έχουν χάσει ένα artifact, ψάχνουν κάτι
Στη δεκαετία του 30. Στη δεκαετία του 20-30, ναι, έτσι, γκάνγκστερες με όπλα. Μαγεία υπάρχει. Μαγεία, ναι. Τι να πούμε για την εικονογράφηση, να πούμε για το ταμπλό, να πούμε για τις ιστορίες, το κάθε story που υπάρχει, για τους χαρακτήρες. Έχεις ένα σκασμό χαρακτήρες να διαλέξεις. Ναι. Το application, ηχητικά εφέ, ατμόσφαιρα, πάλι εξερευνείς, σου ανοίγει σιγά σιγά την έπαυλη, έτσι. Για να μπει σε κάποιο δωμάτιο πρέπει να λύσεις puzzle. Κανονικά puzzle σου βγάζει στο κινητό. Ναι, στην εφαρμογή τροχούς, και να ενώσεις καλώδια, να φτιάξεις κυκλώματα, να συμπληρώσεις πίνακες. Φοβερή εξερεύνηση. Πάρα πολλά πράγματα να εξερευνήσεις στην κάθε ιστορία, σε βαθμό που κανονικά δεν γίνεται να τα ανακαλύψεις όλα. Αλλά θέλεις. Έχω χάσει πάρα πολλά παιχνίδια Mansions, απλά επειδή ήθελα να εξερευνήσω όλα τα σημεία ενδιαφέροντος, όλα τα tokens. Ναι. Δηλαδή έχω θυσιάσει χρόνο πολύτιμο και... Ειδικά στο πρώτο edition να πούμε ότι μπορούσε να κρατήσει και 5-6 ώρες. Ναι. Κάποιο campaign, έτσι. Στο δεύτερο edition το μαζέψανε αρκετά. Στο δεύτερο το έχουν μαζέψει κάπως, ποικίλει ο χρόνος. Μάλιστα, όταν διαλέγεις ιστορία που θα παίξεις, οι οποίες είναι ανεξάρτητες μεταξύ τους, δεν έχει campaign, σου λέει ιστορία και βαθμό δυσκολίας, πόσο εύκολη ή δύσκολη είναι και περίπου πόσο θα διαρκέσει. Δηλαδή, η πρώτη είναι γράφει ότι διαρκεί 1,5 ώρα και όντως διαρκεί περίπου τόσο και έχει μια ιστορία που κρατάει και 6 ώρες. Ναι. Έτσι, που εξερευνείς ολόκληρη 3 γειτονιές της πόλης, ας πούμε. Διαδραματίζονται γεγονότα σε τρένο, σε καράβι, στη ζούγκλα, δηλαδή σε... Horrific Journey στο αγαπημένο expansion. Από ένα σημείο και μετά σε ταξιδεύει κι αλλού. Και εμένα, νομίζω θα συμφωνήσω, είναι το καλύτερο expansion, λόγω setting. Το παιχνίδι βέβαια έχει και κάποια θεματάκια. Το είπαμε αυτό και την αρχή. Αλλά τώρα επικεντρωνόμαστε στο... Επικεντρωνόμαστε θετικά. Οι μάχες είναι πολύ ok πάντως. Ωστόσο, θέλω να το πω αυτό, δεν μπορώ, δεν γίνεται. Μετά από τόσα playthroughs, μετά από τόσες φορές που έχω παίξει Mansions, δεν αντέχω πλέον. Τα 2/3 του παιχνιδιού είναι τέλεια. Το τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού δεν το μπορώ. Απ' την άποψη πια ότι οι περισσότερες ιστορίες καταλήγουν σε μάχες, δηλαδή προς το τέλος της κάθε ιστορίας συνήθως στην πέφτουν πολλά τέρατα. Ναι, και στο τέλος... Και εκεί το παιχνίδι βουλιάζει για μένα. Ήδη έχεις αφιερώσει αρκετή ώρα δεν έχεις άδικο στην εξερεύνηση και σε όλα αυτά. Ήδη δηλαδή έχεις κουραστεί κάπως και οι μάχες, όπου λίγο εκεί χάνεται το ενδιαφέρον, δεν υπάρχει εξερεύνηση. Ακόμα σου βγάζει θεματικά κειμενάκια. Ναι, αλλά είναι το objective σου που πρέπει να κάνεις εκείνη τη στιγμή, οπότε έχει το ενδιαφέρον. Δεν με πειράζει τόσο, ναι, δηλαδή μπορεί να πρέπει να σκοτώσεις ένα τέρας, μεγάλο τέρας, ή να ξεφύγεις από την έπαυλη, αλλά το ότι συνήθως μαζεύονται πολλοί εχθροί με κουράζει. Παρόλα αυτά είναι πρώτο, δεν γίνεται. Η αίσθηση, το θεματικό που σου βγάζει είναι φανταστικό. Ναι. Φανταστικό. Αυτά λοιπόν. Αυτά. Ναι. Λοιπόν, αυτή ήταν η λίστα μας. 20 παιχνιδάκια ακούστηκαν. Αν δεν βγάλουμε τα κοινά 18, πόσα να δούμε. Ναι. Μια χαρά. Ελπίζω να το απολαύσατε κι εσείς όπως και εμείς. Νίκος, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, Γιώργο. Εύχομαι και σε επόμενες πολλές λίστες. Είναι ανεξάρτητο το θέμα. Μακάρι, ναι. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε επόμενο επεισόδιο, είτε με video games, είτε με επιτραπέζια, είτε με escape rooms. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις και σε επιτραπέζια. Bye. Γεια σας.